πολύ. Και πάμε. Έτσι ήμουνα περίπου 60 χρόνια πριν, σωστός Μακεδόνας. Λιγαριά, μην κοιτάζετε, σήμερα 60 χρόνια μετά. Εκπρόσωποι του Σεβασμιότατου Επισκόπου, εκπρόσωποι του Δημάρχου μας, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Διαφύλαξης Ανάδειξης Αγιομετεωρίτικης Κληρονομιάς Μετεώρων Λιθόπουλης Γρηγόρη Καλύβα, Πρόεδρε του Ομίλου Πολιτιστικής Κληρονομιάς Περιστέρας, αγαπητή μου Μάγδα και συγχωριανή μου, αγαπημένοι συμμαθήτριες και συμμαθητές της τάξης του 1963 του Γυμνασίου Καλαμπάκας, αγαπητές μου κυρίες και αγαπητοί μου κύριοι, καλημέρα σας. Η σημερινή εκδήλωση είναι πολύ σημαντική για μένα, εκτός των άλλων γιατί πραγματοποιείται στο λατρεμένο τόπο μου και η ευχαρίστηση, η ικανοποίηση των συμπολιτών μου κάνει πιο γλυκά τα μπράβο. Γεννήθηκα στην Περιστέρα, που σήμερα κοντεύει να ενωθεί με την παλιά πόλη της Καλαμπάκας. Αγαπώ πολύ τον τόπο μου και θέλω να πιστεύω ότι είναι τυχεροί και ευλογημένοι όσοι γεννήθηκαν ή και κατοικούν στη γωνιά αυτή της βορειοδυτικής Θεσσαλίας, γιατί πρώτον έχουν τρυπεριφερειακή παιδεία και κουλτούρα. Θεσσαλία, Μακεδονία και Ήπειρος, εδώ ανταμώνουν. Δεύτερον, είναι στη σκιά των μετεώρων, ενός παγκόσμια γνωστού τοπόσιμου landmark. Τρίτον, διασχίζεται από δύο πανέμορφα με άσπρη πέτρα ποτάμια, τον Ποινιό και τον Λιθαίο. Και τέταρτον, πρόκειται για ένα πολύ πλούσιο ιστορικό τόπο. Θα μπορούσα να μετρήσω και δεκάδες άλλους λόγους. Έζησα 18 χρόνια στην περιοχή. Πήρα τη βασική και μέση παιδεία και μόρφωση. Εδώ βρίσκονται τα οστά των γονιών μου. Εδώ τοποθετήθηκε μεγάλος σταυρός, το πόσιμο στη μνήμη του γιού μου Κωνσταντίνου. Και με μεγάλη χαρά ανακοινώνω ότι ολοκληρώνω την ανακαίνιση της Δημοτικής Βιβλιοθήκης του παλιού Δημοτικού Σχολείου της Περιστέρας. Μπορώ να πω ότι έγραψα ιστορία στο Γυμνάσιο Καλαμπάκας, όντας πρώτος μαθητής σε όλες τις τάξεις και επιτυγχάνοντας πρώτος στη θρυλική σχολή των μηχανικών της αεροπορίας ΣΜΑ, ίσως το δυσκολότερο πανελλήνιο ίδρυμα εκείνα τα χρόνια στις πανελλήνιες εξετάσεις. Ασφαλώς για μένα, όπως και για τον καθένα, δεν γίνεσαι εύκολα προφήτης στον τόπο σου. Γι' αυτό μου είναι πολύ σημαντική η επιτυχία αυτού του συνεδρίου. Αυτό, δεν σας κρύβω, μου προσθέτει ένα άγχος, αλλά εύχομαι και η συνεδριακή γνώση, εμπειρία και ποιότητα όλων των συνεργατών μου θα το ξεπεράσει. Κάναμε 2 δικτυακές συνεδριάσεις με τους διακεκριμένους εισηγητές και συναποφασίσαμε και ορίσαμε μεταξύ των άλλων την θεματολογία καθώς και τους στόχους του συμποσίου. Στοχεύουμε λοιπόν μέσα από ένα ολοκληρωμένο συμπόσιο και τα πρακτικά του να παρουσιάσουμε, προβάλλουμε, συζητήσουμε
τεκμηριώσουμε κάποια μεγάλα θέματα θεολογίας, φιλοσοφίας, χριστιανοσύνης και των μετεώρων, ώστε τα μέλη και οι φίλοι του Ινστιτούτου, αλλά και κάθε ενεργός πολίτης που θα παρακολουθήσει το συμπόσιο να κατανοήσει καλύτερα. Πλευρική μας στόχη είναι η προσέγγιση της πολιτικής, αυτοδιοικητικής και πολιτιστικής ηγεσίας με την κοινωνία και κάθε ενεργό πολίτη. Δεύτερον, η προβολή των μετεώρων και του τόπου. Τρίτον, η συνεισφορά μας στην παιδεία των δημοτών. Τέταρτον, η ανάπτυξη των πολιτιστικών δράσεων του Δήμου και της Εκκλησίας. Στην εκδήλωση του συμποσίου κινητήρια δύναμη είναι και οι δύο χορηγοί μας. Η Δόσα ΑΕ, της οποίας ο πρόεδρος και ταμείας του Εκτελεστικού Συμβουλίου, ο κύριος Χατζιαναστασίου, είναι και ουσιαστικός ταμείας και θα παρακαλούσα να τον χειροκροτήσουμε θερμά για τη συνεισφορά του καθώς επίσης και τα μετέωρα ο επικοινωνιακός μας χορηγός. Το συμπόσιο συντονίζουν η συνδημότησά σας, κυρία Έφη Δούλη, διακεκριμένη δημοσιογράφος, αρχαιονόμος και βιβλιοθηκάριος. Τα θέματα παρουσιάζουν και συζητούν διακεκριμένες και πολύ αξιόλογες προσωπικότητες της επιστήμης και της κοινωνίας. Ήταν άμεση η ανταπόκριση και περισσή η χαρά και επιθυμία απάντων να συνεισφέρουν στην επιτυχία του συμποσίου. Δυστυχώς δεν ικανοποιήσαμε την επιθυμία και πολλών άλλων που καλέσαμε να υποβάλουν προτάσεις εισηγήσεων λόγω περιορισμένου χρόνου. Έχουμε αποφασίσει στο Εκτελεστικό Συμβούλιο και σχεδιάζουμε να κάνουμε στην περιφέρεια την επόμενη χρονιά δύο μεγάλα συνέδρια. Το ένα στη Φέρεια τον Μάιο-Ιούνιο του 2025 με θέμα το ανάκτορ του Φιλίππου και η αναδιοργάνωση του Βασιλείου των Μακεδόνων, και στο Μεσολόγγι τον Οκτώβριο του 2025 με θέμα 200 χρόνια από την πολιορκία του Μεσολογγίου και το ιστορικό οδηπορικό της μέχρι τη Μεγάλη Έξοδο. Το κέντρο μας, αγαπητές κυρίες και κύριοι, είναι μικρό, ωστόσο κάνει αυτό που του αναλογεί, και προς τούτο σας παραθέτω το παρακάτω αφρικάνικο παραμύθι. Στη διάρκεια μιας πυρκαγιάς στο δάσος, λέει το αφρικάνικο παραμύθι, όλα τα ζώα τρέχουν να ξεφύγουν από τη φωτιά, εκτός από ένα κολυμπρί, το οποίο παίρνει μια σταγόνα νερό στο ράμφος του και τη ρίχνει στη φωτιά. «Είσαι τρελός», του λέει ένας ελέφαντας, «δεν θα σταματήσεις την πυρκαγιά». «Το ξέρω», απαντά το κολυμπρί, «όμως κάνω αυτό που μου αναλογεί». Πολλοί βοήθησαν στην προετοιμασία αυτού του συμποσίου. Ωστόσο θα ήταν άδικο να μην ξεχωρίσω την περισσή βοήθεια που είχα από τις 4 εξαιρετικές εθελόντριες της δουλειάς και της συνεργασίας. Τη Λίλα Παντέκα, την Έφη Δούλη, την Εύα Τσαραπούλου και τη δική μου Λίνα. Σας ευχαριστώ. Επίσης θα ήθελα να τονίσω, γιατί στην αρχή στους χαιρετισμούς θεωρώ ιδιαίτερη χαρά και θεωρώ μεγάλη τιμή, γιατί οι πρόεδροι των ενώσεων αποστράτων αξιωματικών του στρατού, ο κύριος Δεβούρος, έστειλε εκπρόσωπο τον στρατηγό Γρυβάκο σήμερα εδώ. Ο πρόεδρος
της Ένωσης Αποστράτων Αξιωματικών Αεροπορίας, ο κύριος Τζαβέλας, έστειλε εκπρόσωπο τον αντιπρόεδρο του, τον κύριο Καράμπελα. Ο πρόεδρος του Συνδέσμου Αποφύτων της Σχολής Ικάρων, ο πτέραρχος, ο κύριος Γερούλης, έστειλε εκπρόσωπό του τον πτέραρχο, τον κύριο Δημήτρη Δεμάγο. Και τέλος, ο πρόεδρος του Επιστημονικού Συλλόγου των Μηχανικών της Αεροπορίας, ο κύριος Βασίλης Ιφαντής, έστειλε τον πτέραρχο, τον κύριο Δημήτρη Χιλιώτη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριοι. Εδώ, Έφη, εγώ τελείωσα και το βήμα είναι πάλι δικό σου.